μα άνω των 12 ετών. Τρέξε, σπάσαν τα νερά. Κλείσε το ρομπινέτο. Η Δήμητρα, νερά σπασμένα. Κλινική πρέπει να... Εγώ εδώ έξω σπίτι μου. Έλα, έλα τώρα να πάμε κλινική τώρα η Δήμητρα. Έλα κάποιτε, ρέμισε. Κατέβα και ακούν ο δρόμος και έρχονται στο γραφείο σου τώρα. Το φταίξιμο δικό μου που κάτσε ρωτήσει για τον Χρήστο και την αντί να καταλάβει πως νιώθω να μου συμπαρασταθεί σαν αδερφή επειδή και ξεφούν σαν τα ούλα της φιλενάδες της. Κατάλαβες? Και συνομωτούν πίσω από την πλάτη μου. Πάντσο λαλούν του Χρήστο πελάρες. Πού επίες? Επίες να την έβρεις παλετζίνη. Χρήστο, μην τρέχεις τόσο πολλά, σε παρακαλώ. Εφάσα, αγαπημένο, μην τρέχω. Πρόσεχε! Πατέρα, δεν μπορώ να μιλήσω τώρα, γεννά! Έπληξε. Έλα εδώ, ρε Πέτρο, πού πάεις, πού πάεις? I have to go, Ηλία, honestly, I have to go. Τελειώνω με την κουβέντα να λυφούρα, να έφυγα. Στάσου, Πέτρο, έλα εδώ, ρε Πέτρο, στάσου. Πού έρθει, γεια μου, γεια μου. Κύριε Κασιανέ, δεν θέλω να σας ανησυχήσω, αλλά αν δεν βρεθεί σύντομα ο ίδιος τύπος αίματος για να γίνει μετάγγιση, τα πράγματα θα είναι εξαιρετικά δύσκολα. Και αντιλαμβάνεστε ότι σε τέτοιες περιπτώσεις προτεραιότητα θα δοθεί στη μητέρα. Έλλη, πρέπει να σου το πω. Ο Δημήτρης είχε έναν πολύ σοβαρό λόγο που έφυγε τότε. Τι σοβαρό λόγο. Ψάχνω κάτι καινούργιο. Να μην το έχω ξανακούσει και κι εγώ. Μα κολλάω και πάλι σ' όλα εκείνα που έλεγε γελώντας η Μελίνα. Ψάχνω κάτι καινούργιο. Να μην το έχω. Σ' αγαπώ. Η καρδιά μου τρελάθη και βαράει σαν ξεκούρδιση πάντα. Αφού ήταν προγραμματισμένο να γεννήσει σήμερα. Όχι, ήταν προγραμματισμένο. Όχι, δεν ήταν προγραμματισμένο. Απλώς ήταν προγραμματισμένο να τη δει ο γιατρός. Καράπαλε, ξέρει. Φέραμε τη σήμερα για να δει ο γιατρός. Τώρα σαν την έφερνα, έπιαν την υπόνοια, δεν είμαι να κάνω, έφεραμε. Τι σας είπαν οι γιατροί, εντάξει? Κοίταξε, γερνέτζο. Τι σημαίνει γερνέτζο, εντάξει? Να με συγχωρείτε, πάω μέσα να δω τι γίνεται. Βίλιαμ, τι συμβαίνει? Είχαμε κάποιες επιπλοκές. Μακάρι να βοηθήσει ο Θεός να πάνε όλα καλά. Για πρώτα που γίνεται ρε κουμπάρε, πέ μας. Ναι, καλά. Αφού είπες σου αγαπητό ρε κουμπάρε, δεν με ρωτάς εμένα. Είχε κάποιες πονέτες επιπλοκές. Εμένα, από ό,τι με ξύζει ο γιατρός, προσωπικά την τσίγουρα με, για παιδί, απλά πράγματα. Το απελίνο που έστεινα έτσι, σύφτο, εμάζω να φκεί πόξο, εντάξει. Τώρα να φκεί πόξο, εσπά νερά. Είδε τα νερά, εφοδίκαν τράζει πίσω, πηγαίνονταν πια νερά. Αλλά ο γιατρός είμαι ότι για άλλο λόγο που εσπά νερά. Anyways. Όχι, μου λαλείς anyways. Συνεχίστε την κουβέντα, μην αφήνεις τη μέση. Ποιος είναι ο λόγος? Εγώ μπαρά, δεν μπορώ, θέλω να σου πω τώρα. Τρέχεις να πέντε. Ρε, αφού μας να πηγαίνει. Είδε ο γιατρός ότι μπορεί ο λόγος που εσπάσαν τα νερά, εντάξει, να είναι έτσι μια δυνατή συγκίνηση ή μια στεναχωρία που έγινε στην κοπέλα εδώ στο σκήτος. Μα να με ρωτάτε εμένα ρε, λέω να φτιάξετε εμένα ρε. Χρήστο, πρέπει να μάθουμε. Να μην με ανησυχείς, μόλις έρθει ο γιατρός, να το ρωτήσουμε να μας πει. Έτσι, με ένα χρόνο σε με ανησυχείς. Καλά, δεν μπορεί να γίνει και μπορεί να την αναστάθωση τόσο πολύ. Γέννω, κινδυνεύει το μυαλό. Σοβαρό λόγο είχε Θεοκλήτη. Και πόσο σοβαρός ήταν αυτός ο λόγος ώστε να μην πάρει έναν τηλέφωνο τόσα χρόνια αυτός ο άνθρωπος? Έλλη,
είναι ένα μυστικό που το ξέρουμε μόνο τρεις άνθρωποι. Ο πατέρας μου, εγώ και κάποιος άλλος. Ήρθα να ζητήσω ελεημοσύνη, κύριε Νικόλα. Ξέρω, είναι η κατάλληλη στιγμή. Έχετε και εσείς το πέντρο σας αγκάλι. Πρέπει να σφίξω την καρδιά μου να πω και να μπω να πω. Τι που με ζωλείς πώς είναι το πέντρο σας αγκάλι να μπορώ να κάνω. Πέμασαν, εντάξει. Δεν νιώθω καλά με εκείνο που να πω, αλλά... είδα έναν που γίνει εκείνο. Κάνε το. Τη νύχτα που πέθανε εκείνο το παιδί κοντά στη Χρυσαλήνη Οδύσσα. Είσαι καλά. Είσαι καλά. Μου κάνει φοβερή εντύπωση η Θεόκλητε. Γιατί σε ρώτησα τότε, αλλά και αργότερα που παντρευτήκαμε, αν ήξερες το λόγο για τον οποίο ο Δημήτρης έφυγε. Και μου είπες ότι δεν ήξερες. Και χτες ακόμα σε ρώτησα και μου έδωσες πάλι την ίδια απάντηση. Και τώρα μου ομολογείς ότι ήξερες. Δεν μπορούσα να σου το πω, Έλλη. Μου είπες ψέματα, Θεόκλητε. Απλώς δεν μπορούσα να σου το πω. Σοβαρά. Και γιατί, Θεόκλητε? Γιατί ορκίστηκα στον πατέρα μου να μην πω τίποτα σε κανένα. Ούτε σε μένα. Ούτε σε σένα. Μου είπες ψέματα, Θεόκλητε. Αγαπή μου, επαναλαμβάνω. Ορκίστηκα να μην πω τίποτε σε κανένα. Κι εγώ επαναλαμβάνω. Μου είπες ψέματα. Εμένα. Δεν είχα άλλη επιλογή, αγαπή μου. Και για ποιο λόγο δεν είχες άλλη επιλογή? Για ποιο λόγο, για ποιο λόγο. Γιατί απλά ορκίστηκα να μην πω τίποτα. Ορκίστηκα στη μνήμη της μητέρας μου να μην πω τίποτα. Και αυτό τον όρκο δεν μπορώ να τον παραβιάσω. Έλλη, είδα τη μητέρα μου να πεθαίνει μπροστά στα μάτια μου. Χωρίς να μπορώ να κάνω τίποτα γι' αυτό. Μη μου ζητήσεις να παραβιάσω αυτό το μόρκο. Απλώς ένιωσε την ανάγκη να σου πω ότι ο Δημήτρης είχε ένα πάρα πολύ σοβαρό λόγο για να φύγει τότε από την Κύπρο. Αλλά μη μου ζητήσεις ποτέ να σου πω αυτό το λόγο. Είσαι καλά. Είσαι καλά. Αν δεν πω πάνε, ζαλίστηκε. Όχι, εντάξει. Έλα να πάμε έσω να κάτσει να ξεκουραστεί λίγο, γιατί όταν είμαι απέναντι το σπίτι μου. Εντάξει, πέρασε πολύ. Ήταν στη βιώ. Γυρεύκεις κανέναν τα μέσα στη γειτονιά να σε βοηθήσω? Όχι. Μην πέρασε τόσο. Ευχαριστώ. Μα, κάπου σε ξέρω εσένα. Thank you.
γιατρέ. What do you want from me, huh? What do you want from me? Κοίτα, βάζεις κανένα ξαπόλα, ρε. Τι ψάχνεις? Αν μου σύσεις και τίποτε μας χελέ, έσαι να βάζω εκεί από λεφτής. Γιατί μου είπες μάστρε? Γιατί να σου πω μάστρε, για το όνομα μου, ότι είσαι καλυψής ηλεκτρολόγος. So you didn't, then μου είπε... Τι μου είπες καλό? Τίποτε δεν σου είπα. Ήρθα απλά να δω αν είσαι καλά. Νόμιζα ότι παραμιλούσες και είπα να μην σε ενοχλήσω. Ήρθα να σου πω... Ευχαριστώ, Πέτρο. Ευχαριστώ που έδωσες αίμα για την Τίμητρα και τον Μωρό. Είπα κάποια πράγματα προηγουμένως χωρίς να τα σκεφτώ ιδιαίτερα. Απολογούμε. Όχι. Περιμένουμε τον γιατρό να μας πει. Δεν μπορούμε να ξέρουμε ακόμα αν είναι καλά είτε αυτή είτε τον άλλο. Μόλις μάθω οτιδήποτε θα σε ενημερώσω, Πέτρο. Τώρα νομίζω πρέπει να ξεκουραστείς. Εντάξει, ρε Will. Σιγά-πέ μου, μάθεις κάτι άλλο. Εντάξει. Πέτρο. Yes. Όταν με έπιασες πριν από τον λαιμό, ποιος ενόμιζες ότι είμαι? Νόμιζα. Νόμιζα ότι είσαι ο γιατρός. Ο γιατρός? Ναι, δεν σου είπα ότι νόμιζα ότι είσαι ο γιατρός πριν. Ναι, εντάξει, ναι. Εσύ κοίταξε να ξεκουραστείς και μένε στη μια. Όταν θα τον γιατρό, θα τον πιάσω εγώ από τον λαιμό. Δεν έχεις πρόβλημα. Ξέρεις, συγχρόνια που λίγο από τη Λευκοσία. Πώς δεν είσαι? Όχι, όχι, αποκλείεται να με ξέρεις. Καλά. Τι τέλος και βρέθηκες εσύ στις γειτονιές μας? Είστε να θυμηθώ τα νιάτα μου, Άλλαξε πολλά η Λευκοσία. Ναι, άλλαξε πολλά. Έχει πολλά πράγματα που αλλάξα. Αλλά έχει και πράγματα που δεν αλλάξαν καθόλου. Εμείναν τα ίδια. Έχεις δίκιο. Ευχαριστώ σου πολλά. Γεια σου. Γεια σου. Γιατρέ, τι έγινε με τη Δήμητρα? Της πηδήσαν στο κορδάτι. Τι να σας πω, δυστυχώς είναι επικίνδυνη, είναι δύσκολη η κατάσταση, αλλά προσπαθούμε να κάνουμε ό,τι μπορούμε, πραγματικά. Κάνα ποτέ να ξέρετε ότι ξεπέρασαν τον κίνδυνο. Στις επόμενες μία με δύο ώρες, υπομονή. Να σας πω, τον κύριο Κασιανό δηλαδή που ήθελα, μήπως ξέρετε που είναι, γιατί δεν τον βλέπω. Πέστε μας, γιατρέ, τι χρειάζεστε? Ξέρετε, η μητέρα της Δήμητρας έχει πάθει ένα ελαφρύ σοκ. Δεν είναι τίποτα. Της χορηγήσαμε ηρεμιστικά και τώρα κοιμάται. Αλλά πρέπει οπωσδήποτε για λόγους πολιτικής του νοσοκομείου να είναι εδώ έναν από τα συγγενικά πρόσωπα της Δήμητρας, που να είναι σε θέση να μας δώσει έγκριση για χειρισμούς έκτακτης ανάγκης. Καταλαβαίνετε. Σε περίπτωση που επιδεινωθεί η κατάσταση της Δήμητρας. Δηλαδή, τι εννοείτε? Δεν λέω ότι τώρα θα συμβεί αυτό το πράγμα, αλλά σε περίπτωση που έχουμε δίλημα, ή το παιδί ή τη μητέρα. Αντιλαμβάνεστε ότι πρέπει να δοθεί μια γραπτός και ενυπόγραφη συγκατάθεση. Αν δεν κάνω λάθος, η Δήμητρα έχει μια αδερφή. Ξέρετε το τηλέφωνο της?
Ναι, βεβαίως, θα την ειδοποιήσουμε εμείς, γιατρέ. Χριστό, σε παρακαλώ, τηλεφώνα στην Δανάη. Χριστό, σε παρακαλώ, τηλεφώνα στην Δανάη, και πέτει να έρθει η Δανάη. Να είσαι, αγαπητή, να τηλεφωνήσω εγώ τη Δανάη τώρα. Χριστό, σε παρακαλώ. Τηλεφώνα στην Δανάη, δεν είναι ώρα τώρα να μου αποδείξει ότι. Κι α την έτσι. Δεν έχω πρόβλημα να την πιάσω, αλλά. Δεν έχω πρόβλημα, Χριστό, να τη τηλεφωνήσω εγώ. Καλά, μάλλον. Sorry, αλλά πρέπει να το απαντήσω. Να σταματήσω λίγο. Έλα, αγαπή. Δανάη, η Τερέζα μιλά. Τερέζα. Δανάη, σε παίρνω για να σου πω ότι είχαμε κάποιο πρόβλημα με τη Δήμητρα. Τι πρόβλημα? Δεν ξέρω αν το ξέρεις, αλλά η Δήμητρα είναι στο νοσοκομείο. Στο νοσοκομείο? Τι έπαθε? Σπάσαν τα νερά της. Γεννά. Ξέρεις, παρουσίασαν και κάποιες επιπλοκές στο νοτοκέντρο και πρέπει να έρθεις αμέσως στο νοσοκομείο. Είναι λίγο. Να έρθω. Ναι, Τερέζα, να έρθω, έρχομαι. Ευχαριστώ πάντως. Γεια. Yeah. Έγινε κάτι? Ναι. Πρέπει να πάω στο νοσοκομείο, αλλά πρέπει να σε πάρω στο σπίτι σου τώρα. Ναι, εντάξει, αφήσουμε τα με. Τα με, πού τα με? Αφήσουμε τα με, σίγουρα. Καλά τα με, αφήσουμε. Να τα κανονίσω εγώ. Εντάξει. Ευχαριστώ πάντως. Έλα την κάρτα μου, πιάνεις με τηλέφωνο, εντάξει. Ναι, είναι κανένα πρόβλημα. Να σε πάρω. Γεια σου. Γεια. Είναι πολύ πλόγος. Όχι, ήθελα να πω ότι απλώς ήθελα να ντυπώ με τον Χρήστο, έτσι, να μιλούμε, να λάβουμε αστεία. Να μου πω σε καμπάρα, κουμπάρα. Έμειναν στο νοσοκομείο. Μα τσίλησες τι, ρε. Ήθελα να μείνει κοντά στη Δήμητρα, λαλή. Εντάξει, ρε κουμπάρα, τώρα σκάμνεις τώρα. Δεν μπορώ, ρε Γιάννο, ρε κουμπάρα, ανησυχώ, ρε κουμπάρα. Χρήστο μου, πάω πιο γκάμπο τώρα, φίλε, να πνάσουμε. Έτσι, ήταν επειδή με έκανες ένα γελό την ώρα που περιμέναμε. Για να σου πω ένα έκδοτο καλό. Κολατρός! Γιατί τι γίνεται, η Δήμητρα είναι καλά, τιμωρώστε. Ηρεμήστε, ηρεμήστε. Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο για άτομα άνω των 12 ετών.